ακριβώς απέναντί μας. Ναι, έχουν ανάψει εστίες αποχωρώντας. Κοιτάξτε το, καίγεται το γήπεδο. Φεύγουν οι Αριανοί και αφήνουν πίσω τους καμένη γη που λέμε. Κοιτάξτε εδώ, είναι σε διάφορα σημεία οι εστίες φωτιάς. Η αστυνομία πρέπει κατά την αποχώρηση των φιλάθλων, τότε πρέπει να λαμβάνει σοβαρότατα μέτρα. Μα επεκτείνονται κιόλας, βλέπω ότι μεγαλώνουν οι εστίες απέναντι. Και υπάρχει αδιαφορία, δεν ξέρω γιατί όμως. Δεν έχει προβλεφτεί να υπάρχουν πυροσβεστήρες εκεί. Βλέπω μερικούς άντρες των ειδικών δυνάμεων που πηγαίνουν και προσπαθούν με τα παπούτσια τους, με τις μπότες τους να σβήσουν. Δεν σβήνουν αυτές οι... Δυστυχώς και είναι πλαστικά αυτά. Βέβαια, και έχει μαυρίσει ο ουρανός εδώ, έχει γίνει αποπληκτική ατμόσφαιρα. Καίγονται τα πλαστικά, μου έχει γεμίσει μαυρίλα ο τόπος. Και κάποιοι θερμόεμινεαροί πηγαίνουν και κουντώνουν κι άλλο τις φωτιές. Πετούν καθίσματα σπασμένα πάνω. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Δεν είναι το φινάλε που θα θέλαμε. Και αν εξαιρέσει κανείς εκείνη τη στιγμή που ο Γεωργιάδης δεν μπορούσε να εκτελέσει το κόρνερ για τον ΠΑΟΚ, αυτά τα αντικείμενα που του πέταγαν από το πέταλο οι οπαδοί του Άρη, δεν είχαμε άλλη